Γεια σας, ονομάζομαι Κατρίν, είμαι 37 ετών, από την Βουλγαρία, έχω γεννηθεί στη Σόφια, ζω στην Κύπρο τα τελευταία 18 χρόνια και έχω την θέση Assistant Brand Manager στα Fox Kids and Baby Stores στην Κύπρο. Και στην Βουλγαρία όπως και στην Κύπρο, τις ώρες, λόγω και ότι και οι δύο χώρες είναι στην Ευρωπαϊκή Ένωση, είναι το ίδιο. Δουλεύουμε 8 ή 9 ώρες μέσα στην ημέρα με διάλειμμα, ήδη 40 ώρες μέσα στην εβδομάδα. Όμως, όπως και σε όλες τις χώρες και τερώ και σε όλες οι κουλτούρες, πάντα το πόσο extra και hard working να δουλεύει κάποιον εξαρτάται από το άτομο. Και θεωρώ ότι όπως και στην Κύπρο, έτσι και στη Βουλγαρία, ανάλογα με τι άτομο είσαι και πόσο πολύ θέλεις να αποδώσεις την δουλειά σου, μπορεί να δουλεύεις είτε πιο λίγο και ακριβώς την ώρα σου, είτε έξτρα ώρες και να δώσεις κάτι έξτρα από τον εαυτό σου. Η οικογένεια μου έπαιζε μεγάλο ρόλο στην τι δουλειά να πάρω και πόσο career oriented να είμαι, με το δεδομένο ότι έζουσα στην οικογένεια με τη μητέρα μου και ο πατέρας μου, ότι πάντα ήταν αγαπημένοι, ήταν μαζί και υπήρχε ένα equality. Η μητέρα μου ήταν με το ίδιο με τον παπά μου, δούλευε πάντα, έβγαλε τα χρήματα, κάποτε δούλευε και έξτρα από το σπίτι για να προσπαθήσει να μας βοηθήσει και σε εμάς. Και έτσι αυτό το motivation μου έζησαμε και εγώ και ο αδερφός μου στην οικογένεια μας, ότι πρέπει να σπουδάζουμε, να έχουμε ένα καλύτερο μέλλον και οι δύο. Και πάντα με αποστηρίζαν σε οτιδήποτε επιλογές έκανα στην ζωή μου. Πάντα ήταν δίπλα μου και μου έκαναν ό,τι μπορώ, με έκαναν να πιστεύω ότι μπορώ να καταφέρω οτιδήποτε θέλω στην δουλειά μου. Και είχα τη support της οικογένειας μου και αυτό θεωρώ ότι είναι ένα πολύ μεγάλο κομμάτι το να πιστεύω στον εαυτό μου και να έχω αυτό το self-confidence και να φτάσω εδώ που είμαι, παίζει το πώς μεγάλωσα στην οικογένεια μου. Στην Κύπρο είναι πιο διαφορετικά από την Βουλγαρία, ότι είναι λίγο πιο μικρή χώρα, τα πράγματα είναι λίγο πιο αργά που γίνονται και αυτό έχει όπως τα θετικά έτσι και τα αρνητικά στην τομέα του business και στο economics. Εμένα προσωπικά θεωρώ ότι είναι από τα θετικά κάποτε ότι πράγματα δεν πρέπει να γίνονται όπως τίποτε για συγκεκριμένο λόγο. Και ένας από τα καλύτερα πράγματα που υπάρχουν στην Κύπρο σίγουρα είναι τους μισθούς. Είναι πιο καλά πληρωμένος ο κόσμος από όποτε σε Eastern Europe countries όπως είναι και η Βουλγαρία. Το θετικά που βλέπω ότι όμως είναι στην Βουλγαρία, ότι επειδή είναι πιο μεγάλη χώρα, είναι πιο εύκολο για μια γυναίκα ή γενικά σε έναν άνθρωπο να μεγαλώσει στο career και στα βήματα που έχει να κάνει. Σίγουρα το οικονομικό μέρος είναι πιο μικρό σαν το μισθό όπως στην Κύπρο, αλλά και το cost of living είναι πολλά πιο χαμηλό από ό,τι είναι και στην Κύπρο. Οπότε πάντα βλέπουμε και τα δύο κομμάτια. Επίσης πιστεύω ότι το θετικό είναι ότι αν έχεις σπουδάσει ιστορικό και ξέρεις κάποιες έξτρα γλώσσες, βοηθάει πάρα πολλά στο να χτίσεις στην χώρα σου. Επειδή λόγω την Ευρωπαϊκή Ένωση έχει πάρα πολλές εταιρείες που κάνουν investment πλέον στην Βουλγαρία και ψάχνουν άτομα που έχουν εμπειρία και ξέρουν ξένη γλώσσα. Στην Κύπρο θεωρώ ότι ένα από τα θετικά είναι ότι είναι πιο μικρή χώρα. Οπότε αν είσαι hard working άτομο και θέλεις να αποδώσεις από τον εαυτό σου, πάντα είσαι recognized από μια εταιρεία και μπορείς να προχωρήσεις καλύτερα. Την δουλειά μου αρέσει και τα πάντα. Το πιο πολύ που έχει να κάνει και μου αρέσει είναι πρώτα ότι δεν είμαι στην εταιρεία να κάτσουμε μόνο σε ένα γραφείο και να δουλεύω σταθερά 8 ώρες από το πρωί στο βράδυ. Λόγω ότι είμαι regional manager στην Κύπρο για το brand και έχουμε καταστήματα σε όλες τις πόλεις. Έχω να γυρίζω όλη την ώρα, δεν κάτσουμε, οπότε κάθε μέρα μπορώ να πάω σε διαφορετική πόλη, να δω κάποιο συγκεκριμένο κατάστημα. Μου αρέσει πάρα πολλά ότι έχω να κάνω με τον κόσμο, να μιλώ από το πρώτο χέρι μαζί τους, να μου πούν τι προβλήματα υπάρχουν, να τα δω και μόνη μου με τα μάτια μου τι προβλήματα υπάρχουν ή τι καλά υπάρχουν σε ένα καταστήματα, να δω τι μπορεί να αλλάξει το καλύτερο. Έχω επαφή με τα άτομα από την πρώτο χέρι όπως είναι ο λόγος. Αυτό μου βοηθάει πάρα πολλά και στο relationship με τα άτομα που εργάζομαι και δουλεύουμε, να χτίζω μια πολλά καλή ομάδα, η οποία είναι παραπάνω στο friendly environment, που μπορεί ο καθένας να νιώθει άνετα με το άλλο, να πει όλα τα θετικά, όλα τα αρνητικά. Επίσης, εγώ δουλεύω σε μια εταιρεία που είναι small family business, παρόλο που υπάρχουν πάρα πολλά γνωστά brands στην εταιρεία μας. Αυτό επίσης μου βοηθά να δουλεύω σε μια εταιρεία που νιώθω άνετα, αν έχω οποιοδήποτε πρόβλημα, να πάρω αποστήριξη, να νιώθω loyal για την εταιρεία και νιώθω ότι και η εταιρεία με αποστηρίζει.
θεωρώ ότι ήταν advantage για τον εαυτό μου και ήταν ένα πολλά θετικό στοιχείο ότι προσπάθησα και έμαθα την γλώσσα και ακόμα την μαθαίνουμε επειδή πάντα πρέπει να αναπτύχνουμε τον εαυτό μας. Οπότε θεωρώ ότι ήταν καλό και έπαιζε πολλά στο ρόλο εμένα ότι εγώ ήρθα από ξένη χώρα, αλλά προσπάθησα να κάνω integrate τον εαυτό μου στην Κύπρο, έμαθα την γλώσσα, προσπάθησα να μάθω την κουλτούρα και θεωρώ ότι αυτό είναι σημαντικό ρόλο και όταν έψαχνα δουλειά ήταν πολλά πιο εύκολο να βρω δουλειά. Αυτό που ζητούν οι εταιρείες είναι το job experience, οπότε ένα από τα αρνητικά κομμάτια που μπορώ να πω στην for a job είναι ότι παραπάνω πρέπει να υπάρχει εμπειρία, ενώ οι εταιρείες δεν δίνουν την ευκαιρία τον άλλος να χτίσει κάποια εμπειρία. Επίσης, αν θέλεις να βρεις κάποια άλλη δουλειά, να φύγεις από ένα τομέα και να πάεις κάπου αλλού και έχεις το background και θέλεις να βρεις κάτι καλύτερο όσον αφορά το salary, δεν υπάρχει μεγάλη διάφορα πλέον, ειδικά μετά την κρίση και ειδικά μετά το pandemic, το COVID pandemic, τα πράγματα έχουν στερεοποιήσει πάρα πολλά. Οπότε, είτε να ψάχνεις άλλη δουλειά, θεωρώ ότι είναι πάρα πολλά δύσκολο να βρεις κάτι καλύτερο για να μπορείς να κάνεις κάτι πιο καλό από ότι. Πρέπει να υπάρχει recognition στους πολλούς υπάλληλους, δηλαδή ένα άτομο που μείνει και χρόνια στην εταιρεία μας, δίνει κάτι έξτρα από τον εαυτό του, είναι loyal στην εταιρεία, θέλει να μείνει στην εταιρεία, δίνει και αποδέχεται τα πάντα για τον εαυτό του, πρέπει να υπάρχει κάτι διαφορετικό σε αντιμορφή όπως και στους μισούς, έτσι και ίσως σε κάτι άλλο σαν bonus από ένα άτομο που είναι entry level και δυστυχώς στο labor market στην Κύπρο δεν το έχουμε αυτό. Ένα άτομο που ξεκινά στην εταιρεία τώρα μπορεί να πιάνει τα ίδια λεφτά με ένα άτομο που σε μια εταιρεία σε 10 χρόνια και αυτό είναι κάπως demotivation για το άτομο να δίνει έξτρα και να προσπαθήσει να δίνει έξτρα από τον εαυτό του και να είναι loyal σε μια εταιρεία. Επίσης, το βασικό μισθό, παραπάνω από τις μισές δουλειές στην Κύπρο πλέον, όταν πάει και you're seeking for a job, το salary είναι το βασικό μισθό. Ο πιο βασικό μισθό θεωρώ ότι είναι πάρα πολλά λίγο για το cost of living στην Κύπρο που ζούμε και τα έξοδα που έχει ένα άτομο, ειδικά αν έχει και οικογένεια και ακόμα και μόνος του είναι λόγω ότι όλες οι ξένοι άνθρωποι πρέπει να πληρώνουν rent, πρέπει να πληρώνουν κάθε μέρα για φαγητό, πρέπει αν έχουν αυτοκίνητο είναι ακόμα ένα κόστο και αυτό κάπως πρέπει να αλλάξει επειδή η cost of living στην Κύπρο πλέον θεωρώ ότι είναι τις ίδιες με τις άλλες Western Europe countries. Και όμως το salary το βασικό εδώ και χρόνια δεν έχει αλλάξει. Επίσης θεωρώ ότι ακόμα ένα κομμάτι που μπορούμε να αλλάξουμε είναι να δίνουμε παραπάνω ευκαιρίες στις γυναίκες και σε πιο managerial θέσεις και σε πιο entry level θέσεις επειδή όσο και να μην θέλουμε να το παραδεχτούμε ακόμα υπάρχουν δουλειές που πιστεύουν οι εταιρείες ότι οι άντρες είναι πιο καλές σε κάποιες θέσεις από μια γυναίκα και θεωρώ ότι αυτό δεν ισχύει επειδή η γυναίκα είναι σε πολλές φορές σε γνώσεις και ακόμα και πιο δυναμική. Αλλάζουν τα πάντα. Ένα από για μένα το πιο σημαντική αλλαγή που κάνει μια δουλειά, σοβαρή δουλειά και σοβαρή θέση είναι οι ευθύνες. Όταν δουλεύουμε έχουμε πολλά παραπάνω ευθύνες, πρέπει να είμαστε responsible και όχι μόνο στην θέση και στην εταιρεία, ακόμα και σε άλλα άτομα, στο community. Αλλάζουν τα πράγματα ότι υπάρχει παραπάνω self-confidence στον εαυτό μας, ότι έχουμε δουλειά, ότι δουλεύουμε, ότι χτίζουμε και δίνουμε εμπειρία και στον εαυτό μας, ότι αποδεχόμαστε και δίνουμε κάτι έξτρα από τον εαυτό μας και από τις δικές μας γνώσεις. Το άλλο που αλλάζει για μένα προσωπικά στην δουλειά μου, ότι προσπαθώ μετά από 12 χρόνια εμπειρία που έχω σε μια εταιρεία και πιάνω κάποια καινούρια άτομα, θεωρώ ότι πρέπει να αποδίνουμε από την εμπειρία μας και ταυτόχρονα μαθαίνουμε και από τα άτομα, επειδή ακόμα και άτομο χωρίς εμπειρία, χωρίς πτυχίο, χωρίς τίποτε, μπορεί πάντα να μάθουμε κάτι έξτρα από αυτό το άτομο. Στην θέση που είμαι μετά από 12 χρόνια, έχω πολλές φορές μπει στην θέση να προσλάβω άτομα. Πολλές φορές μπορεί λόγω του timing να προσλάβουμε κάποιον ο οποίος δεν έχουμε χρόνο και δεν πιστεύουμε τόσο πολλά από ένα CV που έχουμε, ένα βιογραφικό στοιχείο που έχουμε διαβάσει και με βάση είτε αν δεν έχει εμπειρία αυτό το άτομα και παρόλο αυτό έχουμε προχωρήσει να το προσλάβουμε επειδή έχουμε ανάγκη αυτή τη στιγμή να το προσλάβουμε και να πάρουμε τα άτομα στην επόμενη θέση. Και όμως μετά από χρόνο να δείξει αυτό το άτομο
άτομο, ότι ήταν πραγματικά πάρα πολλά καλός και ότι πραγματικά η καλή, ότι μπορεί αποδέχτηκε και είναι πάρα πολλά positive surprise και για τις δύο πλευρές, και το άτομο μπορεί να πήρε αυτή την θέση επειδή μπορούσε να βλέπει για κάτι καλύτερο λόγο, ότι ψάχνει επίγον αυτή τη στιγμή δουλειά να δέχτηκε την θέση από εμάς, παρόλο που είναι overqualified, και όμως μετά που ξεκίνησε να δει ότι δουλεύει σε μια πολλά καλή εταιρεία, πιάνει ένα καλό μισθό, κάνει κάποια connections και να ήταν και αυτό ευχαριστημένο αν συνεχίσει δεν επίστευε, και όπως και εμάς να δούμε ότι αυτό το άτομο, παρόλο που δεν είχε την εμπειρία και δεν είχε τα αρκετά qualities που εμείς ψάχναμε, ότι να αποδείχθηκε ότι ένας από τους καλύτερους μας υπάλληλους, και έχουμε προχωρήσει σε αυτά τα άτομα να τις έχουμε κάνει store manager και να προχωρήσουν, να τους δίνουμε έξτρα ευκαιρίες, παρόλο που ξεκίνησαν χωρίς αρχικά να έχουν αυτή την ιδέα να ξεκινήσουν κοντά μας. Ένα επίσης θετικό άλλο example είναι το ερώτημα του εαυτό μου, ότι εγώ όταν ξεκίνησα στον τομέα του retail και του fashion ήταν κάτι εντελώς διαφορετικό από το προσωπικό μου πτυχίο και από αυτό που είχα σπουδάσει και είχα κάνει εγώ. Και παρόλο αυτό είπα ότι να δώσω μια ευκαιρία στον εαυτό μου να κάνω κάτι διαφορετικό και κάτι καινούριο, και αυτό έχει γυρίζει σε μένα σε πάρα πολλά θετικό κομμάτι και να θεωρώ ότι είναι κάτι που μου αρέσει πάρα πολλά να κάνω και έχει πάρα πολλά μεγάλο μέλλον για μένα. Και πιστεύω, επειδή στην προηγούμενη εμπειρία που είχα δουλέψει δεν είχα να κάνω τίποτα μέσα στο retail και παρόλο αυτό μου έδωσαν την ευκαιρία και είμαι πλέον 12 χρόνια στην εταιρεία, οπότε θεωρώ ότι ήταν θετικό και την εταιρεία ότι με είχαν σαν υπάλληλο. Να πιστεύουν στον εαυτό τους, να ξέρουν ότι όλα γίνονται, φτάνει να θέλεις να το κάνεις, απλά πρέπει να είναι patient και να δώσουν χρόνο, επειδή κάποτε τα καλά πράγματα έρχονται σιγά σιγά και όπως λένε το παραμύθι, τα καλά πράγματα αργούν να έρθουν. Επίσης πιστεύω ότι περιμένοντας αυτό πρέπει να προσπαθούν να κάνουν integrate τον εαυτό τους όταν έρχονται σε μια ξένη χώρα. Εμείς είμαστε αυτοί που πρέπει να κάνουμε το integrate τον εαυτό μας σε αυτή την ξένα χώρα, και το πρώτο step να κάνεις integrate σε μια χώρα είναι να μάθεις την γλώσσα. Έχεις πολλά παραπάνω ευκαιρίες και στο communication και το να βρεις δουλειά αν ξέρεις και μιλάς την γλώσσα. Να προσπαθήσεις να μάθεις την κουλτούρα και να κάνεις involve σε αυτή την κουλτούρα, να κάνουν παρέα με άτομα από αυτή την χώρα, να προσπαθήσουν να μην κάνουν τόσο πολύ και να κλείνουν στο society με τα άτομα στο δικό τους κύκλο, να είναι open και να γνωρίζουν και άλλες κουλτούρες και να είναι open to integrate όχι μόνο στην γλώσσα και στο cultural level. Επίσης πιστεύω ότι σε κάτι άλλο πολύ σημαντικό, ότι μια κοπέλα, ειδικά η γυναίκα, πάντα πρέπει να προσέχει πάρα πολλά την εμφάνιση της, όσο και commercial να ακούεται αυτό, ότι δυστυχώς όταν πάμε σε ένα interview ή πάμε να γνωρίζουμε κάποιον μέσα στα 10 ή 15 λεπτά που έχουμε να αποδώσουμε τον εαυτό μας στον άλλο, δεν μπορεί να μας γνωρίζει τόσο καλά αν πόσο καλή είμαστε ενδυνά μας ή πόσο καλό background και experience έχουμε. Πάντα το πρώτο πράγμα που κάνει impression στο άτομο απέναντι μας είναι την εμφάνιση. Οπότε είναι πάρα πολλά σωστά να είναι άτομα πια να κάνουν develop τον εαυτό τους, να πιστεύουν στον εαυτό τους και να προσέχουν την εμφάνισή τους. Ο κόσμος πρέπει να είναι πιο ανοιχτός και να δέχεται πιο εύκολα άτομα από άλλες χώρες. Ένα παράδειγμα αυτό είναι ότι πλέον, παρόλο που είμαστε σε όλοι από διαφορετικές χώρες, υπάρχει την Ευρωπαϊκή Ένωση που πιστεύω ότι το μεγαλύτερο λόγο σε την Ευρωπαϊκή Ένωση ότι είμαστε όλοι το ίδιο. Άρα να δίνουμε και όχι μόνο από την Ευρωπαϊκή χώρες και από άλλες χώρες. Είμαστε πρώτα απ' όλα όλοι είμαστε ανθρώποι και μετά έρχεται την εθνικότητα μας. Να άλλαζε αυτό ότι δεν έπρεπε να κρίνουμε τα άτομα από οποιαδήποτε χώρα είναι και από οποιαδήποτε παρελθόν έχουν. Πρέπει να είμαστε πιο ανοιχτοί και να δεχόμαστε πιο εύκολα και πιο ανοιχτά άτομα που είναι πιο διαφορετικά. Είναι λίγο πιο διαφορετικά από ό,τι είμαστε εμείς. We have to welcome the difference.